Πάμε να φτιάξουμε τους πιο νόστιμους λουκουμάδες με μόνο 2 υλικά. Σε ένα μπολ θα ρίξω 200 γραμμάρια γιαούρτι ή ένα κεσεδάκι και θα τα ρεώσω με 125 γραμμάρια νερό ή μισή κούπα. Η κούπα μου είναι το 250 ml. 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή θα βάλω μία κούπα το 250 ml και μετά θα συμπληρώσω και ένα δάχτυλο ακόμα. Σε ένα κορνέ θα βάλω τη ζύμη. Μπορείτε να βρείτε πολύ εύκολα κορνέ σε σούπερ μάρκετ. Σε μια κατσαρόλα 3 λίτρη θα ρίξω μπόλικο ηλιέλαιο. Πάμε να δούμε αν έχει πιάσει θερμοκρασία το λάδι. Βάζω μια δοντογλυφίδα μέσα και όταν αρχίσει να τσιρτσιρίζει είναι έτοιμο. Έχω κόψει τη μύτη από το κορνέ. Βουτάω λίγο το ψαλίδι μέσα στο λάδι και πάμε να κόψουμε. Όλο το κόλπο, φίλοι μου, είναι από τη στιγμή που πιάσει θερμοκρασία το λάδι, χαμηλώνουμε και δίνουμε χρόνο ώστε να ψηθούν σωστά, έτσι, και να πάρουν ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία. Οι λουκουμάδες που βγαίνουν είναι για 2 μερίδες. Αν θέλετε να φτιάξετε πιο πολλούς, απλά θα διπλασιάσετε τα υλικά ή θα τα τριπλασιάσετε. Και μην ξεχνάτε να πάτε κάτω από το βίντεο και να πατήσετε ένα like, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Ρίχνω μπόλικο μέλι και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Εάν δεν θέλετε να βάλετε μέλι, μπορείτε να βάλετε μια πραλίνα σοκολάτας, η λευκή σοκολάτα ή μια μαρμελάδα, ανάλογα το φρούτο που σας αρέσει. Κανέλα. Πάμε να σας δείξω και από μέσα έναν, να δούμε πως είναι. Βλέπετε, ψημένη ωραία. Πραγματικά είναι υπέροχη, Και με μόνο 2 υλικά. Απλά όπως και να φτιάξετε αυτούς τους λουκουμάδες, είναι γρήγοροι, εύκολοι και νόστιμοι. Να τους φτιάξετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το support και μην ξεχνάτε, αν σας άρεσε η συνταγή, να κοινοποιείτε τα βίντεο στους φίλους σας.